Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς ήρθατε. Ενήλικες συζητήσεις με εικόνα και σήμερα έχουμε μετά τις φορτίσεις μου. Είμαστε στο βράδυ της συναυλίας με τον Γιώργο Ζαπαρτά. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από τη Mental Habit Culture που οργάνωσε μια φανταστική, δεν το λέω πραγματικά, θα το δείτε, θα το δείτε στην εξωκρουσιόν, φανταστική βραδιά σε συνεργασία με τον ΕΟΤ, έτσι. Ακριβώς. Ο στόχος μας ήταν να ανοίξουμε μια αγορά που είναι κλειστή για την Ελλάδα, που έχει να κάνει με τους ΛΟΑΤΚΙ. Για το Gay Pride. Ναι, okay. Έτσι. Είναι μια αγορά τεράστια στη Σκανδιναβία και ειδικά στη Σουηδία, η οποία όμως τουριστικά είναι αναξιοποίητη στην Ελλάδα και ήταν μια πρώτη προσέγγιση ότι, παιδιά, και η Ελλάδα έχει περιοχές, έχει σημεία που είναι φιλικά και είναι φιλική. Έτσι, ακριβώς. Επίσης είχαμε σήμερα και τα 10 χρόνια της εταιρείας, της Mental Habit Culture. Ακριβώς. Ξεκινήσαμε το 2014. Και τώρα θα μπω γιατί τόση ώρα είμαστε στη συζήτηση μεταξύ φίλων μετά από μια κουραστική μέρα για μένα, για τον Γιώργο. Μετά από συναυλία, τα κορίτσια τελειώσαμε συνέντευξη. Για πες μου, Γιώργο, γιατί ξεκίνησε η εταιρεία? Ξεκίνησε σαν μια εσωτερική ανάγκη. Δική σου? Δική μου. Για να παρουσιάζω κάποια πράγματα που ήταν πιο κοντά σε μένα. Όπως ξέρεις ότι η αγορά εδώ, ό,τι αφορά το λαϊκό, το παραδοσιακό, έχει πράγματα, δείχνει πράγματα, αλλά στο κομμάτι το, ας πούμε, έντεχνο ποιοτικό, δεν υπήρχε. Υπήρχε ένα positioning που θεώρησα ότι έχει πρόσφορο έδαφος, να μπορέσω να επενδύσω επάνω σε αυτό, και μια εσωτερική ανάγκη να κάνω και κάποια πράγματα για να μπορέσω να την παλέψω στη Σουηδία, γιατί εγώ μετανάστευσα σε μεγάλη ηλικία. Δεν ήμουν πιτσιρικάς να πω ότι ξεκινάμε το όνειρο και πάει. Ακριβώς. Εγώ στα 40 μου μηδένισα και ξανά άρχισα από την αρχή. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετώπισες αυτά τα 10 χρόνια στην εταιρεία? Κοίταξε, project τεράστια όπως ήταν του Μίκη Θοδωράκη, όπου ήταν η πρώτη συναυλία που έγινε. Ξεκινάω με αυτήν γιατί θεωρώ ότι είναι η κορυφαία. Ήτανε, ναι. Ήταν η πρώτη συναυλία που έγινε μετά το θάνατο του Μίκη. Η Σουηδία στήριξε το Μίκη για πάρα πολλά χρόνια. 3 χρόνια ζούσε ο Μίκης εδώ, έκανε συναυλίες την περίοδο της δικτατορίας, όπου πραγματικά ήταν ένας φόρος τιμής. Εν ζωή ακόμα ο Μίκης ήθελε να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί πολύ απλά ήθελε να μαζευτούν οι φίλοι του. Ούλοφ Πάλμε, η οικογένειά του ουσιαστικά, ο Πιέρ Σουρί, ο Ένιαμαν Ρεντίν που ήταν ο βιογράφος, ο Γιώργος ο λογοθέτης, έτσι, που είναι ο βιογράφος του Μίκη Θοδωράκη, και όλοι αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά μας τιμήσανε, βρεθήκανε, ήρθανε στην εκδήλωση εν μέσω κορονοϊού, δύσκολες εκδήλωση, ρε φίλε, δύσκολες εποχές, με πολλές αναποδιές, με πολλές δυσκολίες, αλλά ήταν μια εκδήλωση που πραγματικά ήταν φόρος τιμής για έναν άνθρωπο που έχει δώσει πάρα πολλά στην Ελλάδα. Και στον κόσμο όλο. Και στον κόσμο. Τώρα θα σε ρωτούσα, επόμενη θα ήταν ποιο είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα, αλλά νομίζω μένουμε στον Μίκη. Ένα είναι αυτό, αν το δούμε θα σου έλεγα ποιο είναι το μεγαλύτερο επιχειρηματικά, εταιρικά. Ναι. Το μεγαλύτερο λοιπόν επίτευγμά μου είναι όταν κάναμε μία εκδήλωση πάλι σε συνεργασία, μία πρότασή μου, γιατί αυτά που βλέπεις είναι προτάσεις στον ΕΟΤ, όπου κάποιες γίνονται αποδεκτές, κάποιες απορρίπτονται. Έτσι. Αυτές λοιπόν που γίνονται αποδεκτές έχουν ένα κόνσεπτ, μία ιδέα από πίσω. Λοιπόν, αυτή που ήταν ένα τέτοιο project που πραγματικά με ιντρικάρισε, ήταν όταν μπήκαμε μέσα στα Hard Rock International και κάναμε τις εκδηλώσεις ελληνικής γαστρονομίας και μουσικής. Ναι, το κάναμε και πρώτη φορά στο Γκετεμπόρι, μετά στη Στοχόλμη, μετά στο Όσλο, και πραγματικά επειδή ήμασταν οι μόνοι και μοναδικοί
που καταφέραμε να μπούμε στα hard rock. Δεν έχει ξαναγίνει. Άρα αυτό είναι το επίπεδο, ναι. Ναι, αυτό ήταν ένα πραγματικά στοίχημα το οποίο πας σε ένα καθαρά ξένο περιβάλλον, αμερικανιά, και λες ότι εδώ θα το κάνω Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή σήμερα οι ώρες που θα είμαστε εκεί μέσα θα είναι Ελλάδα. Η μουσική του, το φαγητό του, το κρασί του, γιατί ήταν συμφωνίες που γίνανε εκτός της λογικής που έχουν οι Σουηδοί, το ξέρεις. Έτσι, ότι έπρεπε να τους πείσουμε ότι πρέπει να έχουμε ελληνικά κρασιά. Έπρεπε να τους πούμε ότι ναι, πρέπει να το κάνουμε. Αλλά πρέπει να κάνουμε ελληνικό. Λίγο πίσω, λίγο μπρος, λίγο πίσω. Ναι, έπρεπε να κάνουμε ελληνικό μενού. Ναι. Έπρεπε να έχει ελληνική μουσική. Πρόσεξε στα ελληνικό μενού στο hard rock μέσα, δηλαδή οι μάγειρες μέσα αλλάξανε τον τρόπο. Ήμασταν τυχεροί. Υπήρχε ένα παιδί που δούλευε εκεί και το φέραμε από τον Γκέτεμποργκ στη Στοκχόλμη. Το πήγαμε στο Όσλο και έστησε όλο το μενού να είναι ελληνικό. Φανταστικό. Ναι, αυτό και είναι το επίτευγμα, ναι. Ναι, αυτό ήταν ένα επίτευγμα, ήταν ένα στοίχημα ουσιαστικά, έτσι. Το να μπεις όμως στο hard rock που είναι κερκόπορτα, εκεί πρέπει να τους κλέψεις λίγο. Ναι, αυτό κατάλαβα. Νομίζω ότι κάναμε. Εκεί τους κλέψαμε λίγο. Ξέρεις, και τώρα εσύ διοργανώνεις διάφορες εκδηλώσεις. Πώς πιστεύεις ότι έχει εξελιχθεί η διοργάνωση των βραδιών διασκέδασης στο Στοκχόλμη και στο Γκέτεμποργκ τελευταία? Ό,τι αφορά το λαϊκό και παραδοσιακό. Θέλω να πω ότι βλέπεις ότι πηγαίνει, ρε παιδί μου, μόνο σε λαϊκό. Δηλαδή, κατάλαβες, θέλω να πω ότι αυτή η βραδιά που έγινε σήμερα με τα κορίτσια. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, έτσι, είναι εκεί. Είναι λάθος. Δεν είναι μόνο αυτό η Ελλάδα. Έτσι, δεν είναι μόνο αυτό η Ελλάδα. Βέβαια. Συμφωνώ ότι είναι και αυτό. Υπάρχει, ναι, γουστάρω να πάω να διασκεδάσω, αλλά το καράβι δεν πάει σωστά. Ναι. Δεν αρμενίζουμε καλά. Μιλάμε, ναι. Έτσι, δηλαδή, αν γίνει μια λαϊκή βραδιά, θα πάω να το στηρίξω. Εννοείται. Θα πάω στην Ασλανίδου και στην Γλυκερία, ασχέτως αν το κάνει κάποιος άλλος παραγωγός ή αν στο 100% με καλύπτει ή όχι. Θα πάω, γιατί εκεί προβάλλω την Ελλάδα. Στον τρόπο που λειτουργείς εσύ. Η κοινωνία των Ελλήνων στη Σουηδία. Καταρχάς, πώς θα πάμε με αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι είναι κοινότητες, παράγοντες Έλληνες, στηρίζουν τις δικές πρωτοβουλίες? Το είδες και μέσα, όχι. Νομίζω ότι θέλεις να μιλήσουμε ανοιχτά. Το βγάλεις, δεν το βγάλεις, για μένα είναι το ίδιο. Το κλείσα. Είμαι μισητός σε πολλούς. Γιατί δεν κάνω ίσως αυτό που πιστεύουν ότι θα θέλανε να κάνουν αυτοί ή να πετύχουν αυτοί. Ίσως δεν ακολουθώ τις ατζέντες ή τα θέλω τους ή τις προσωπικές τους προβολές. Ναι. Όχι. Αυτό που έχω καταλάβει όμως είναι και το σέβομαι και το τιμώ, είναι ότι οι Σουηδοί, το έχω πει πολλές φορές, εάν είσαι τίμιος, σωστός, αυτό που τους προσφέρεις είναι αυτό που αγοράζουν, αυτό που θέλουν, θα σε ακολουθήσουν και δεν θα σε πουλήσουν ποτέ. Εν αντιθέσει με άλλους λαούς, ακόμα και με τους Έλληνες. Θα σε πουλήσουν με την πρώτη ευκαιρία. Αν νομίζουν ότι αυτή τη στιγμή πας να κάνεις κάτι παραπάνω, έτσι, αυτό που θα γυρίσουν να σου πούνε είναι ότι με τα δικά μου τα λεφτά γίνεται μάγκας. Ναι, το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό, έτσι. Άσχετα αν εγώ μπορεί να ρισκάρω 500.000 κορώνες, 1 εκατομμύριο κορώνες, το ρισκάρω για να κάνω κάτι και περιμένω σε εισαγωγικά κάποιον να με στηρίξει δίνοντας 300-400 κορώνες, 500 που μπορεί να έχει ένα εισιτήριο. Όχι, δεν είμαστε συνέτεροι, ναι. Έτσι, ούτε συμμέτοχοι σε αυτό. Συμμέτοχος ή μέτοχος είσαι, ακριβώς. Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που κάνετε διαφορετικά εσείς σε κάποια εκδήλωση για να διασφαλίσετε την καλοπέραση ενός ανθρώπου ο οποίος θα σας τιμήσει? Το πρώτο που κοιτάμε, έτσι, είναι το value for money. Ναι. Δηλαδή, τι μου δίνεις και τι σου επιστρέφω. Γιατί αυτό είναι μία επιστροφή. Ναι. Εδώ που είμαστε, είναι ένα μέρος το οποίο το χρυσοπληρώνεις. Ναι, είναι... Άρα,
Είμαστε στο Βαντερνούτσκα Παλάτσα. Βαντερνούτσκα Παλάτσα. Ας το ψάξουν όλοι. Ναι, θα το δείτε εδώ. Είναι ένα παλάτι, ένα παλάτσο του 1600. Το λάτρεψα όταν κάναμε το αφιέρωμα για τη Θεσσαλονίκη. Έτσι, με το Γιώργο το Σκαμπερδόνη, με το Ουζερί Τσιτσάνη. Ναι. Έτσι, με την Βιολέτα την Ίκαρη που τραγούδισε τη Θεσσαλονίκη. Παρουσιάσαμε γαστρονομικά τη Θεσσαλονίκη, η μόνη πόλη που ήταν μέσα στην UNESCO, ό,τι αφορούσε τη γαστρονομία, για city break. City break είναι ένας προορισμός που μπορεί να είναι πόλης, όπου μπορεί ο Σουηδός να πεταχτεί ένα τριήμερο, τετραήμερο στη Θεσσαλονίκη, να διασκεδάσει, να φάει, να πιει. Και εκεί ήταν μια εστίαση που έκανε ότι πρέπει να υπάρχουν απευθείας συνδέσεις, όπως αυτό το πράγμα γίνεται κατά κόρον στην Ισπανία. Και το στίχημα λοιπόν είναι αυτό. Γιατί οι Ισπανοί και όχι σε εμάς. Εγώ εκεί πάλευω. Με τα καλά μου και τα κακά μου. Με τα λάθη μου και τα σωστά. Βεβαίως. Τελειώνουμε. Δεν θα σε καθυστερήσω πολύ γιατί είσαι κουρασμένος. Είχατε και χθες παράσταση, έχετε σήμερα. Πρέπει να φύγουν και τα κορίτσια. 2 ερωτήσεις ακόμα. Λοιπόν, πρώτον, ποιοι πιστεύεις ότι είναι οι παράγοντες που έχουν οδηγήσει στην επιτυχία και την ύπαρξη της εταιρείας μέχρι σήμερα? Δύσκολη ερώτηση. Σε τι οφείλεται το ότι πετυχαίνετε και υπάρχετε μέχρι σήμερα 10 χρόνια? Καταρχάς είναι σχετική η επιτυχία. Και να υπάρχετε 10 χρόνια νομίζω ότι θα είχατε κλείσει. Αν δεν πετυχαίνετε, αν δεν πηγαίνετε καλά, ναι. Η επιτυχία έχει 2 πλευρές, είναι σαν το νόμισμα. Η μία πλευρά είναι το τι βλέπει ο κόσμος, το πώς αντιλαμβάνεται και το τι υπεραξία λαμβάνεις από αυτό, ό,τι αφορά δηλαδή το awareness, την αναγνωρισιμότητα που έχεις από τον κόσμο. Και η άλλη πλευρά είναι το πώς αποτιμάται χρηματοοικονομικά στο δικό σου το πορτοφόλι. Τι επιστρέφεις εννοείς? Αν επιστρέφει ή αν έχεις εσύ απλά το έχεις χρηματοδοτήσει και θα σου το πω πολύ λαϊκά, είσαι μέσα με τα μπούνια. Προφανώς δεν είσαι μέσα με τα μπούνια αφού είσαι 10 χρόνια στην αγορά. Κοίταξε να δεις. Κάνω λάθος. Άμα ήσουν μέσα θα σου κλείσει. Όλα είναι σχετικά. Ο άλλος μπορεί να παίρνει ένα αυτοκίνητο, να δαπανά τα χρήματά του γιατί δούλευα. Έτσι. Όλα αυτά τα χρόνια δεν ζούσα από αυτό. Ναι. Πολλοί νομίζουν ότι ζούσα από τις εκδηλώσεις. Όχι. Δούλευα όπως δουλεύαν όλοι οι άλλοι. Πολλές φορές όταν ένα project δεν πήγαινε καλά, δούλευα και 2 δουλειές για να βγάλω τα προστοζήν μου και τα σπασμένα. Έτσι. Οπότε όλα είναι σχετικά. Σε βάθος χρόνου, γιατί ποτέ στη ζωή μου, ακόμα αυτό το έμαθα από την Ελλάδα, από τα media που δούλευα, ότι αν κοιτάς κοντόφθαλμα... Μένεις εκεί, τελείωσες. Αλλά αν κοιτάς σε βάθος χρόνου και αν καταφέρεις αυτό που σου είναι αρνητικό να το γυρίσεις σε θετικό, τα πάντα γίνονται, έτσι, μια απλή SWOT ανάλυση είναι, το πώς την αδυναμία την κάνεις προτέρημα. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτό το πράγμα σε βάθος χρόνου, ναι, θεωρώ ότι μου βγήκε και είμαστε εδώ που είμαστε, έχουμε καταφέρει, να το πω αυτό, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και περήφανος, μαζί με έναν φίλο, μας έδωσε το λιμάνι του Γκετεμπόρι το δικαίωμα να αγοράσουμε ένα εμπορικό κέντρο από αυτούς, έτσι, να διαχειριζόμαστε πλέον με αυτό το χώρο. Που λέγεται? Γλυκάνισσος λέγεται, καθαρά ελληνικό, βασικά είναι μεσογειακή η κουζίνα του, αλλά η λογική του είναι ότι προάγουμε πάλι την Ελλάδα. Γιατί επιλέξαμε τα κορίτσια? Γιατί φορτίσιμο? Ναι. Η Μαρία, η Κέλ και η Σίλβια. Γιατί ήταν ένα στοίχημα για μένα. Τις είχα πρωτοφέρει εδώ στη Σουηδία τα κορίτσια, όταν κάναμε τα σουηδικά καλεστία το 17 στο Grand Hotel. Και μου το λέγανε πες το, ναι, έχεις δίκιο, ναι. Λοιπόν, ήταν ένα στοίχημα πραγματικά γιατί τα κορίτσια, έτσι, όσο τα γνωρίζουν στο εξωτερικό, δεν τα γνωρίζουν στην Ελλάδα. Ναι, βεβαίως. Γιατί το συζητάγαμε αυτό πριν, ναι. Πολίτισσες του κόσμου, προάγουν την Ελλάδα και τον πολιτισμό τους με μια διαφορετική μορφή, έτσι, όταν κάνεις διασκευές όχι μόνο ελληνικών κομματιών. Άκουσες, παίξανε κριτικά, παίξανε το Ζορμπά, παίξανε διασκευές. Ναι, είναι Ελληνίδες όμως. Ναι. Είναι Ελληνίδες. Αλλά είσαι λίγο πιο open mind. Αυτές οι Ελληνίδες λοιπόν, αυτοί για μένα πρέπει να βγουν έξω. Δεν θα το συνεχίσω άλλο. Πραγματικά προσπαθώ. Κλείσε μου την εκπομπή εσύ.
δίνοντας μου μερικά από τα μελλοντικά πράγματα που έχεις να κάνεις και κλείστε εκπομπή. Παιδιά, από μένα, φιλάκια, Γιώργος Ζαπάρτας, Mendel Havet Kultur. Με χαρά μας οργάνωσε μια φανταστική βραδιά με τα κορίτσια της Φορτίσιμο και τη συνεργασία με τον ΕΟΤ. Κλείστε εκπομπή. Με δύο λόγια θα πω το εξής. Αγαπάτε την Ελλάδα, στηρίξτε την Ελλάδα. Ό,τι γίνεται για την Ελλάδα εδώ πάνω δεν είναι ούτε του Ζαπάρτα, ούτε του τάδε παραγωγού, ούτε του τίποτα. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι ρισκάρουν πολλά χρήματα, ανάλογα το πόσο μεγάλη είναι η παραγωγή. Οπότε στηρίξτε την Ελλάδα. Το αν θα βγάλουν κάποια χρήματα ή όχι, συνήθως αυτές τις παραγωγές 9 στις 10 κλαις και 1 στις 10 γελάς. Έτσι. Οπότε στηρίξτε την Ελλάδα, έτσι. Και αν βγάλουν κάποια λεφτά, τα έχουν δουλέψει, δεν τα έχουν κλέψει. Ρισκάροντας πάρα πολλά. Αυτό μόνο. Γιώργο, ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ για το χρόνο που με διέθεσες. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλό βράδυ.